Έγινε σε 4 ομίλους, όπου από κάθε όμιλο προκρίνονταν 2 ομάδες. Στον πρώτο όμιλο της Θεσσαλονίκης, που έγινε στο Ποσειδόνιο το Σαββατοκύριακο, είχαμε τα εξής αποτελέσματα: Κέρκυρα Άρης 8-9, Χίος Παναθηναϊκός 10-11, Κέρκυρα ΠΑΟΚ 11-10, Άρης Παναθηναϊκός 8-6 και ΠΑΟΚ Χίος 7-15. Από τον όμιλο του Ποσειδονίου προκρίθηκαν ο Παναθηναϊκός και η Χίος. Στο δεύτερο όμιλο είχαμε Βουλιαγμένη Όμιλος Φίλων Θαλάσσης 15-4, Ενόα Ολυμπιακός 7-17, Όμιλος Φίλων Θαλάσσης Ενόα 18, Βουλιαγμένη Παλιό Φάληρο 14-2, ενώ οι αγώνες όφ με το Παλιό Φάληρο και του Ολυμπιακού με τη Βουλιαγμένη αναβλήθηκαν λόγω ψύχους. Άσχετα όμως με τους αγώνες αυτούς, την πρόκριση από τον όμιλο αυτό έχουν εξασφαλίσει ο Ολυμπιακός και η Βουλιαγμένη. Στον τρίτο όμιλο είχαμε Χανιά Γλυφάδα 4-20, Πάτρα Άρης Νικαίας 21-13, Γλυφάδα Πάτρα 13-4, Ποσειδώνας Ηλυσίων Χανιά 13-10, Πάτρα Ποσειδώνας Ηλυσίων 15-4, Άρης Νικαίας Γλυφάδα 3-13. Από τον όμιλο αυτό προκρίθηκαν η Γλυφάδα και η Πάτρα. Τέλος, στον τέταρτο όμιλο, ο Ηλυσιακός με το Θρίαμβο ήρθανε 16-5, Ηρακλής Εθνικός 7-18, Ηρακλής Πανιώνιος 13-11, Θρίαμβος Εθνικός 4-12 και Ηλυσιακός Πανιώνιος 12-5. Από τον όμιλο αυτό προκρίθηκαν ο Ηρακλής και ο Εθνικός. Στις 11 Φεβρουαρίου, στα γραφεία της ΕΚΟΦ, θα γίνει η κλήρωση για την ημιτελική φάση του Κυπέλλου Ελλάδος ανάμεσα στις ομάδες που προκρίθηκαν.